Το πήρε στο τούρμπο τώρα. Έχει τελεία. Από εδώ δεξιά από εδώ, Δεξιά ρε, πάμε το κύριε, στο δοκίμια. Δεν φτιάχνει μαλάκα. Θα μείνουμε ρε. Σταματάς μια άλλη μαλάκα. Σταμάτα. Ω, που θα ραείς, σταμάτα, δεν γίνει μαλάκα. Μαλάκα ξέρω. Κάνε πίσω, θα μας ψάχνουν οι άλλοι ρε. Πες στο παράθυρο μαλάκα. Δώσ' το μία λίγο μέσα ρε. Τι λες ρε μαλάκα. Αυτή ο Κιλάρος θα μας Τι κάναμε εκεί. μην πεις μέσα. Κούπα. Έρχονται οι άλλοι. Ναι, πήγα παλιοφόρια. Εδώ δεν βγαίνουμε ρε μαλάκα, γιατί πήγες παλιοφόρια. Τώρα θα τα πούμε στην τηλεφωνή. Δώσ' το μία γκαγιά. Άναψε το φουγάρο τώρα. Μην ξανάναψε πάλι το λαμπάρι. Όχι, έχει ζώντα. Ναι, να πεις μην τώρα. Κάτσε μαλάκα που σου μαλάκα. Κόβω ρε. Γαμίσου. Δίνε. Θέλω γκαγιά τώρα εδώ. Πού μαλάκα σου Γαμίνε μαλάκα. Δώσ' το τέλμου τώρα εδώ. Εδώ εγώ. Πώς τι με βλάπτονται. Καλά, πού θα πάμε. Πέρα θα πάμε. Πού θα πάμε, κόψε. Όχι, όχι, όχι. Yo, και το πάνω έχει μεγάλη μπάρα, Πρώτα μαλάκα έχει μόνο χαλίκια εκεί. Έχει μεγάλη μπάρα το πάνω, Κάπου έχει μπάρα εδώ πέρα. Γαμίσου να γίνουμε μόνοι μας. Νομίζω έχει μπάρα. Άντε, Κόψε ρε μαλάκα. Εμένα δεν με ζητήμα μαλάκα. το πάλι ρε μαλάκα. Το πανί να πεις. Το πάλι ρε. Ω μαλάκα στο κινητό. Κάνε το πανί ρε. Όχι ρε μαλάκα. Έχει είναι μουσική μας το πανί ρε. Όχι ρε μαλάκα. Πουτάνα όλα μέσα.